Επειδή εγώ είμαι άχρηστη σε αυτά και ο μπαμπάς μου σήμερα ήθελε να δει εάν τα αυγά έχουν σπόρο μέσα, οπότε είπα να κάνουμε ένα βίντεο. Εάν και εσύ δεν ξέρεις πώς να τα αναγνωρίσεις, μπορείς να συνεχίσεις να βλέπεις αυτό το βίντεο και να μάθεις. Έλα. Βλέπεις αυτό το κύκλο εδώ. Αυτό δείχνει ότι το αυγό έχει σπόρο. Και αυτό έχει. Και αυτό έχει. Αυτό έχει. Και αυτό έχει. Τα άλλα ήταν κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Κότα. Κότα. Και αυτά είναι ποδολεπούλα. Πριν. Έχει και αυτό, έχει. Έχει. Θα βρούμε καμία. Τι ψάχνεις εσύ που να μην έχει? Άμα δεν έχει θα τα βγάλουμε να μην τα κρατάει. Να μην κουράζεται. Τζάπα με αυτά. Δεν φαίνεται. Έχει. Έχει.